όνειρων την πατρίδα, λάθος δείχνει η πηξίδα. Στου πολιτισμού το λίκνο, βυθίστηκα μες στον ύπνο. Γαλανολευκή ασπίδα, ραγισμένη ψάχνει στην ελπίδα. Ελλάδα σφαίρα και λαύρα και αέρα, το μύθο σου κουρσάρεψαν πολύ, μέρα με τη μέρα. Ελλάδα σφαίρα του Αιγαίου θυγατέρα, στάσου στα πόδια σου ξανά και κάν τους όλους πέρα. Ελλάδα σφαίρα και λαύρα και αέρα, τούτο το γορδίο δεσμό με μοιάς να κόψεις, έλα. Διώξε όπως έκανες παλιά, της κατοχής στα πιόνια, που νέα σκλαβιά σου μέλουνε για 400 χρόνια. Και αν φίλοι σου δηλώνουν με μάτια βουρκωμένα, στα χέρια κοίτα τους καλά που τα έχουν ματωμένα. Ελλάδα σφαίρα και λαύρα και αέρα, το μύθο σου κουρσάρεψαν πολύ, μέρα με τη μέρα. Ελλάδα σφαίρα του Αιγαίου θυγατέρα, στάσου στα πόδια σου ξανά και κάν τους όλους πέρα. Ελλάδα σφαίρα και λαύρα και αέρα, τούτο το γορδίο δεσμό με μοιάς να κόψεις, έλα. Μήτρα που γέννησες, κάλβο, ρίτσο και σε φέρει, και οι λυρικοί σε ύμνησαν στου κόσμου όλα τα μέρη. Νοείδωσε ξανά στο θούριο του Ρήγα, και τι θα πει Ελλάς στους Έλληνες εξηγά. Ελλάδα σφαίρα του Αιγαίου θυγατέρα, στάσου στα πόδια σου ξανά και κάν τους όλους πέρα. Ελλάδα σφαίρα και λαύρα και αέρα, τούτο το γορδίο δεσμό με μοιάς να κόψεις, έλα. Καλημέρα. Καλώς ήρθατε εδώ στον Focus FM 103,6. Στέφανος Ζαμιανίδης στο μικρόφωνο. Τον Κωνσταντίνο τον Ερμαίο έχω μαζί μου στην εκπομπή σήμερα. Καλημέρα, Κωνσταντίνη, και σε σένα. Εύχομαι να είστε καλά. Το καλοκαίρι λίγο δρόσησε. Δρόσησε λίγο. Στη Θεσσαλονίκη τουλάχιστον δρόσησε χθες το βράδυ. Έπεσε και μια βροχούλα καλοκαιρινή. Δρόσησε λίγο η κατάσταση. Κλείσαμε τα air condition. Τι γίνεται ρε με το ρεύμα? Αδέλφια, τι γίνεται με το ρεύμα? Τα πράσινα τιμολόγια, θυμάστε που λέγανε μείνετε σε πράσινα και έχουν πάρει 40 με 60% πάνω. Έρχονται κάτι λογαριασμοί. Παναγιά μου βόηθα. Εγώ έκανα αυτό το οποίο σας πρότεινα πριν από λίγο καιρό. Που είχαμε βγάλει εδώ πέρα τον Μιχάλη τον Χρυστοδουλίδη, τον ενεργειακό επιθεωρητή, και μας είχε πει να πάμε σε μπλε.
Να βρούμε εξάμηνο σταθερό μπλε. Εγώ έψαξα, βρήκα εξάμηνο σταθερό και έφυγα με 8 κάτι, 8,9 μονάδες. 8,9 ευρώ την κιλοβατόρα. Και τώρα βλέπω αυτά τα πράσινα να έχουν πάρει την ανιούσα. Είναι τραγικά τα πράγματα. Ξέφυγαν πολύ. Να τα μόνο αυτά. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Εδώ είμαστε Focus FM. Αδέρφια, θα πούμε και για τον Αβγενάκη τον Καρατέκα. Θα τα πούμε όλα σήμερα. Τα έμαθες με τον Αβγενάκη τον Καρατέκα? Όχι, τι είναι. Καλά τώρα. Περίμενε. Θα τα πούμε όλα. Γενικότερα σε αυτή τη χώρα. Καλημέρα. Focus FM 103,6. Το αδέσμευτο ραδιόφωνο. Το ραδιόφωνο που λειτουργεί ως γαλατικό χωριό. Γύρω-γύρω η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία και στη μέση εμείς να κάνουμε του κεφαλιού μας. Εδώ είμαστε και θα κερδίσουμε. Όχι γιατί έχουμε κάποιον μαγικό ζωμό που είχαν οι γαλάτες, ούτε έχουμε κανένα νοβελίξ που να έχει πέσει μέσα στον μαγικό ζωμό. Απλά έχουμε ορκιστεί με τους εαυτούς μας καταρχάς και στα πιστεύω μας για να συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια της αλήθειας. Αυτό θέλουμε να κάνουμε. Και θέλουμε εσάς να έχουμε μαζί μας στο πλευρό μας αρρωγούς. Εσείς για μας είστε ο μαγικός ζωμός. Εσείς. Ο μέλανας ζωμός είστε εσείς. Έτοιμοι για μάχη είμαστε. Και είμαστε έτοιμοι για μάχη γιατί έχουμε συμπαραστάτες εσάς και θέλουμε ακόμα περισσότερους. Γιατί μας παρακολουθεί το σύστημα επειδή το ενοχλούμε. Εδώ είμαστε και σήμερα να πούμε αλήθειες. Σκληρές αλήθειες. Και να κάνουμε και την αυτοκριτική μας, αν κάνουμε λάθη. Ούτως ή άλλως, ανοίγουμε τηλεφωνικές γραμμές και αν κάνουμε λάθη, εδώ είμαστε, να έρθετε να μας τα επισημάνετε. Έκανα και κουκουράκι σε την παγόνη μου, βγήκε λίγο η παγόνη από μέσα μου. Τα μηνύματά μας, μηνύματα μπορείτε να στείλετε στο Viber, εντελώς δωρεάν, μηνυματάκι στο Viber, 6907 483 484. Εμείς έτσι είμαστε εδώ, για εσάς. Δεν κοστίζουμε τίποτα. Τίποτα δεν έχουμε κοστίσει όλα αυτά τα χρόνια για τους φίλους ακροατές του Focus FM. Δεν είμαστε σαν τους άλλους οι οποίοι βγαίνουν τάχα δίθεν για να σας ενημερώσουν και το μόνο που τους νοιάζει είναι να κάνουν views για να πληρωθούν από το YouTube ή να βάλουν από κάτω το λογαριασμό PayPal για να πάρουν κανένα φραγκάκι ως δωρεά για να μπορέσουν να κάνουν τη δουλειά τους. Εμείς για σας είμαστε εδώ δωρεάν. Και αυτό το δωρεάν που το έχετε εσείς εδώ το Focus FM, για τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν επενδύσει στον Focus FM, κοστίζει, ξέρετε. Και δεν είναι μόνο οι μισθοί των ανθρώπων που εργαζόμαστε στο Focus FM, δεν είναι μόνο τα ρεύματα, δεν είναι μόνο οι άδειες, δεν είναι μόνο οι κεραίες, είναι τα πρόστιμα στο Εσουρού, τα δικαστήρια, οι μηνύσεις, το κυνήγι. Θα ξεκινήσω με κάτι το οποίο εμένα με στεναχώρησε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Το σχολίασα και προχθές. Λέγαμε ρε εσύ Κώστα για το γεγονός ότι κεγότανε η Ζάκυνθος και οι άλλοι έπαιζαν μουσική. Γινόταν πανηγύρι. Δεν το λέγαμε και το σχολιάζαμε. Βγήκε καινούριο βίντεο από το επίμαχο πανηγύρι στη Ζάκυνθο, όπου η ορχήστρα έπαιζε, ο οργανοπαίχτης έπαιζε και εκεί κάποιοι Ζακυνθινοί με φόντο τη φωτιά χόρευαν. Και το εξοργιστικό του καινούριου αυτού βίντεο το οποίο κυκλοφόρησε, αδέλφια, φίλες και φίλοι, ξέρετε ποιο είναι? Ξέρετε τι τραγούδι έπαιζε ο αθεόφοβος ο οργανοπαίχτης και εκεί μια θίτσα χόρευε και ζεϊμπέκικο? Το αδιανόητο, δεν θα το πιστέψετε. Κάντε το εικόνα. Να γίνεται το πανηγύρι στη Ζάκυνθο, να καίγεται το νησί από πίσω και να έχει κοκκινήσει ο ουρανός από τη φωτιά και να είναι ένας μπουζουκτσής, ένας πληκτράς και να παίζουν ζεϊμπέκικο και μια θιά να χορεύει. Τι χορεύει όμως? Μιλάμε για το άκρον άουτον της αναισθησίας. Για το μεγαλείο του νεοέλληνα. Βάλε ρε εσύ Κώστα, τι χόρευε? Δώσε μου φωτιά να κάτσω πια απ' την καρδιά. Δώσε μου φωτιά, χόρευε η θιά. Έλα εδώ ρε εσύ Κώστα. Ακούς παλαμάκια. Άρα κάποιος έβλεπε τη θιά να χορεύει και έλεγε δώσε μου φωτιά. Είχε σε κλέτια. Ο Μπουτζουξής μπορεί να ήταν και παραγγελιά, το έπαιζε. Ο πληκτράς το έπαιζε. Ο τραγουδιστής
το τραγουδούσε και αυτό ήταν το σκηνικό. Δώσε μου φωτιά και όπα και γεια μας και καιγότανε η Ζάκυνθος. Το άκρον άουτον της αναισθησίας. Εγώ απορώ γιατί θα μπορούσε να παίξει το βρέχει φωτιά στη στράτα μου. Ωραίο τραγούδι. Βρέχει φωτιά στη στράτα μου, να το έπαιζε. Γιατί να μην το έπαιζε, αφού τον παίζατε γενικότερα όλοι μαζί εκεί πέρα. Βρέχει φωτιά στη στράτα μου. Γιατί να βάλεις μόνο το δώσε μου φωτιά. Θα μπορούσες, αν θες να πιάσεις λίγο να μιλήσεις στην καρδιά της νεολαίας, να παίξει το φουέγκο της Φουρέιρα. Που δηλώνει ότι είναι και περήφανη Αλβανίδα. Μέχρι πρώτη ήταν λίγο Μεξικάνα, αλλά τώρα είναι περήφανη Αλβανίδα. Οκ, δεν είναι κακό να είσαι περήφανος για την καταγωγή σου, αλλά άμα είσαι περήφανος, εγώ δεν θα πω ότι είμαι περήφανος Πακιστανός, γιατί είμαι Έλληνας και είμαι περήφανος γι' αυτό και το δηλώνω συνέχεια. Δεν έλεγα μεξικάνικες μπαρούφες κατά το παρελθόν και τώρα που είμαστε όλοι αφυπνισμένοι, είμαστε περήφανοι, τώρα που αφυπνιστήκαμε, γιατί δεν έπαιξε το φουέγκο. Να το στείλουμε και στο Eurovision, το σκηνικό. Φουέγκο, από πίσω η τέτοια, ας έκανε η θιά αυτή που χόρευε ζεϊμπέκικο, ας έκανε twerking. Αυτό δεν είναι, το λένε που κούνα τον κόλο τους. Ας έκανε αυτό. Η Γελή. Έχει κι άλλα τραγούδια με φωτιά. Βέβαια, θα μπορούσε να παίξει διάφορα τραγούδια. Γιατί έπαιξε μόνο αυτό. Το καταγγέλλω. Του Μητροπάνου δεν είναι αυτό, εσύ το δώσε μου φωτιά, νομίζω. Τέλος πάντων, δεν έχει να κάνει, δεν έχει σημασία. Πάμε τώρα σε κάτι άλλο. Ένα-ένα, θα φτάσουμε στον Αβγενάκη. Μην βιάζεστε για τον Αβγενάκη. Ακούσατε Αβγενάκη, ακούσατε Χαστούκι και θέλετε να μάθετε τι έγινε με τον Αβγενάκη. Πάμε σε έναν άλλονα. Καλά, γι' αυτό να θα έλεγα πολλά να ξέρετε, αλλά και στεναχωριέμαι γιατί πιτσιρικάς όταν ήμουνα μου άρεσαν τα τραγούδια του. Όταν ήμουνα πιτσιρικάς μου άρεσαν τα τραγούδια του. Είχαμε καψουρευτεί και με κάποια τραγούδια. Όταν ήμουν εκεί στο σχολείο είχα μια φιλενάδα, τη λένε Νάντια. Και με τον Νάντια κλαίγαμε. Και μετά με το άλλο που τραγουδούσε, ποιο άλλο να δεις πως το λέγανε εκεί, τον τελευταίο χορό. Ο τελευταίος χορός. Κάθε φορά που χωρίζαμε, τα φτιάχναμε ο τελευταίος χορός. Κάθε φορά που τα καλοκαίρια, ξέρω εγώ έτσι, χωρίζαμε με φίλους, ο τελευταίος χορός. Μας άρεσαν και τα τραγούδια του. Έλα εδώ ρε Σικώστα. Έλα εδώ ρε Σικώστα που έχεις πιάσει συζήτηση. Έλα με τρελαίνεις τώρα κι εσύ πρωί-πρωί. Σαν τον άλλον τον οργανοπαίχτη κάνεις και εσύ ρε αδελφέ. Καίγεται ο κόσμος και έχουμε πιάσει κουβέντα. Καρβέλας. Θα έλεγα περισσότερα αλλά μου θυμίζει τη γιαγιά μου. Και δεν μου βγαίνει να αρχίσω να βρίζω πρωί-πρωί. Ο Καρβέλας, παιδιά, πόσο χρόνο είναι αυτός ρε. Πρέπει να είναι κοντά στα 70. Τον έπιασε στα 70 η φιλοσοφία. Με βαμμένα νύχια μαύρα. Αυτό τι καινούργιο σχέδιο είναι. Γιατί βάφουν τα νύχια τους μαύρα. Εμένα θυμάμαι οι κόρες μου όταν ήταν πιο μικρές με κυνηγούσαν να μου βάψουν τα νύχια. Και καθόμουν κι εγώ, εντάξει, τα παιδιά είναι, παίζαμε με τα παιδιά να μου βάψουν τα νύχια. Αυτοί βγαίνουν όμως και κάνουν, τι είναι, Αμερικανιά είναι. Βάφουνε μαύρα τα νύχια τους. Οι Αμερικάνοι rockstar, δεν έχεις δει που. Οι Αμερικανοί rockstar. Ναι. Τι, την είδε Μπόνο. Ναι, μπράβο. Την είδε Aerosmith. Alice Cooper. Κοίταξε, ο Alice Cooper με τον Καρβέλα μοιάζουν. Μόνο που ο Alice Cooper είναι μαύρα τα μαλλιά του. Αλλά είναι το ίδιο και οι δύο ατόφατσες. Κατάλαβες. Ναι. Θα έλεγα κι άλλα, αλλά σου λέω μου θυμίζει τη γιαγιά μου. Δεν θέλω να μπω στη διαδικασία αυτή. Ξέρεις τι έκανε. Έκανε ένα βίντεο και εγώ θέλω να ρωτήσω λίγο τους Μητροπολιτάδες. Επειδή ξέρω ότι μας ακούνε και σε Μητροπόλεις. Θέλω να ακούσετε λίγο τι είπε ο Καρβέλας. Εμένα προσωπικά όταν τον άκουσα ήθελα να κάνω εμετό, ήθελα να αρχίσω να φτύνω δεξιά-αριστερά. Δηλαδή πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω. Και ξέρεις τι γίνεται. Πάλι και αυτός, όπως και η woke agenda, μιλάνε στους νέους. Εκεί επενδύουν και το λέει και το παραδέχεται. Και πάει να το παίξει σύγχρονος. Άκου τι είπε ο Καρβέλας. Δώσε. Πόσο πιο απλά να το πω. Πώς είναι δυνατόν ένας άνθρωπος να υποπτευθεί ότι η ευτυχία του, η πηγή που ξεπηδάει, Αμπελοσοφία, που αναβλύζει ετών 70. την ευτυχία του, Ποια? είναι η πηγή η οποία τον καταδικάζει να είναι φτωχός, Ναι. κουτός, ασήμαντος, Ναι. τυποτένιος, Ναι. και δούλος πάντοτε. Ναι. Ποια είναι Πώς αυτή η να πηγή? πείσεις έναν άνθρωπο, Ναι, ότι. ο οποίος δεν ξέρει τίποτα άλλο, γιατί ο εγκέφαλός του είναι δομημένος με αυτές τις πληροφορίες, ότι ο βασικός του εχθρός είναι Ναι. ο καλύτερος του φίλος, ο Ποιος? Θεός. Ο Θεός.
Ας μην κοροϊδευόμαστε τώρα. Μιλάω σε εσάς τους νέους, τους πιτσιρικάδες, οι οποίοι υποτίθεται ότι δεν έχετε δηλητηριαστεί τόσο πολύ όσο οι μπαμπάδες σας και οι μαμάδες σας. Μπορείτε να καταλάβετε τι λέω. Το πρόβλημα είναι η εκκλησία. Από εκεί ξεκινάει όλο το κόμμα. Η εκκλησία η οποία αποβλακώνει τον άνθρωπο. Η εκκλησία αποβλακώνει τον άνθρωπο. Πρόβατο το οποίο πηγαίνει και του πηγαίνουν όλα τα άλλα πρόβατα. Αυτό είναι η θρησκεία δηλαδή. Το να λες θέλω να λύσω το πρόβλημα δεν φτάνει και να με ρωτάς εμένα. Οκ, Καρβέλα, μας λες ότι όλοι είναι ένας λόχος ο οποίος χέζει σε ένα μέρος και εμείς θα τρώμε στο κεφάλι. Και σου λέω θες να το λύσεις αυτό το πρόβλημα. Οκ, είμαι διατεθειμένος να μπω μπροστά. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Μόνο μέσω των εκλογών. Δηλαδή είμαι διατεθειμένος να κάνω ένα κόμμα και να σου πω οκ, ψήφισέ με για να σε βοηθήσω για να απαλλαγείς από το πρόβλημα. Και ρωτώ εσάς, τους 100, 200, 300, οι οποίοι καταλαβαίνετε τι λέω, πώς ήταν αυτοί οι οποίοι θα δεχτούν να ψηφίσουν έναν άνθρωπο ο οποίος τους λέει ότι θα σας απαλλάξω από τη γάγκρενα, από τον καρκίνο, ναι. Θα σας εγχειρήσω και θα θεραπευτείτε. Μόνο από ο καρκίνος, η γάγκρενα λέγεται εκκλησία. Έλα δω, ρε. Πόσοι θα είναι αυτοί οι οποίοι... Η γάγκρενα και ο καρκίνος που θέλει να μας εγχειρήσει, ο Καρβέλας που θέλει να κάνει κόμμα στα 72 του χρόνια. Άλλος Biden μας βρήκε. Αυτός έχει ξεφύγει ο Biden, να ξέρετε. Ναι, δεν. Πλέον διαβάζει και αυτά τα οποία δεν πρέπει από το AutoQ. Καλώς τον. Έχει ξεφύγει το πράγμα, παιδιά. Έχει ξεφύγει το πράγμα. Κανονικά στον Ερμέ να τον αφήσουμε αφού κάνετε εκεί πέρα κουβεντούλες. Έχει ξεφύγει το πράγμα. Είναι δυνατόν να βγαίνει ο 72χρονος Καρβέλας για να μας πει ότι θα μας εγχειρήσει από τον καρκίνο που λέγεται εκκλησία? Η εκκλησία, η πίστη πειράζει τον Νίκο Καρβέλα? Ρε εσύ Καρβέλα, δεν ασχολείσαι καλύτερα με τα πρόστιχα τα μαύρα τα εσώρουχά της? Δεν ασχολείσαι καλύτερα με τον σκύλο σου τον γκέι? Δεν ασχολείσαι καλύτερα με τον τελευταίο χορό και τους δαίμονες? Και άσε την εκκλησία ήσυχη. Πού θα βγεις να μιλήσεις στους νέους γιατί θέλεις να κάνεις κόμμα στα 72 σου χρόνια με το μαλλί της Magic and the Spell και τον ήχη του Alice Cooper? Τώρα που είπα Alice Cooper θυμήθηκα ότι κάποια στιγμή είχε βγει φωτογραφία με την Κεραμέως ο Alice Cooper. Και εκεί είχα απογοητευτεί γιατί και τον Alice Cooper τον άκουγα πιτσιρικάς. Τι πράγμα είναι αυτό? Θα μείνουμε τελικά τι... Γι' αυτό μεγάλωσα να γράφω εγώ τα δικά μου τα τραγούδια, να ακούω τα δικά μου τελειώνω, να μην ασχολούμαι με δάφτους. Παιδιά όμως, πέρα από την πλάκα, η εκκλησία θα απαντήσει στον Καρβέλα? Θα τον βάλει στη θέση του? Σας αποκάλεσε, εσάς Μητροπολιτάδες, σας αποκάλεσε καρκίνο. Θέλει να σας εγχειρήσει, να σας βγάλει από τον σκληρό δίσκο, μεταφορικά το λέω, της νεολαίας. Αυτοί είναι οι άνθρωποι οι οποίοι κέρδισαν εκατομμύρια από Έλληνες πολίτες που τους αγάπησαν, τους έβαλαν στα σπίτια τους, τους έβαλαν στα αυτοκίνητά τους για να ακούνε τις μουσικές τους. Και τους βλέπεις τώρα πώς χτυπάνε την Ορθοδοξία, η οποία είναι συνυφασμένη εδώ και χιλιετίες με την Ελλάδα. Συνυφασμένη. Λοιπόν, οι απόψεις σας για τον Καρβέλα στο Viber 6907-483-484, αν εγώ είμαι υπερβολικός ή αν θα πρέπει να στυλιτεύουμε και να καταδικάζουμε αυτές τις συμπεριφορές. Και πάμε τώρα στον Καρατέκα Αυγενάκη. Πάμε τώρα στον Αυγενάκη, τον μάγκα, τον πολλά βαρύ, που έχει χέρι φορτωμένο με πολλά κιλά μαγιάς. Τι έκανε ο Αυγενάκης, Κώστα μου? Ξέρεις, αδελφέ μου, τι έκανε ο Αυγενάκης? Ο Αυγενάκης λοιπόν, ως βουλευτής πλέον Ηρακλείου, παιδιά εντάξει το έχουμε, δεν είναι υπουργός, τον έστειλε. Ήτανε για χρόνια υπουργός. Ήταν όλη την τετραετία την πρώτη του Μητσοτάκη υπουργός ο Αυγενάκης, ο Λευτέρης Αυγενάκης, ο Κρητίκαρος. Καλημέρα στην Κρήτη. Έχετε κάτι μπουμπούκια ρε παιδιά εκεί?
τόσο πολύ σας αγαπάμε στην Κρήτη, αλλά βγάζετε κάτι μπουμπούκια, κάτι αυγενάκηδες. Άκου τι έκανε ο μάγκας, ο κριτίκαρος, ο Αυγενάκης, ο οποίος η ρίση του εμπαρόδο, το πήγαινε έλα που κάνει από το Ελβενιζέλο στο αεροδρόμιο της Αθήνας στο Ηράκλειο, το κάνει Κώστα μου τζάμπα. Τζάμπα το εισιτήριο. Όλοι οι βουλευτές της επαρχίας έχουν δωρεάν μετακινήσεις με τα αεροπλάνα όσες φορές χρειαστούν. Πήγαινε έλα. Μπρος πίσω. Πήγαινε έλα μπρος πίσω. Γι' αυτό είναι οι περισσότεροι θειασότες της Walk Agenda, τέλος πάντων, για ευνόητους λόγους. Πάμε παρακάτω. Πάει λοιπόν να πάρει το αεροπλάνο από το αεροδρόμιο Ελευθέρης Βενιζέλος της Αθήνας για να πάει στο Ηράκλειο. Και καθυστερεί. Γιατί έχει πολλές δουλειές ο Αυγενάκης, που δεν είναι πλέον υπουργός. Καθυστέρησε. Έχουν γίνει ανακοινώσεις από τα μεγάφωνα του αεροδρομίου και τον ψάχνουν. Και λέει μπερδεύτηκε, λέει, άκου τώρα, μπερδεύτηκε και έχασε τη θύρα όπου έπρεπε να μπει στο αεροπλάνο. Εμένα και μόνο αυτό μου κάνει αστεία δικαιολογία. Διότι όταν είμαι βουλευτής και τόσα χρόνια κάνω τη διαδρομή Αθήνα-Ηράκλειο, Ηράκλειο-Αθήνα, δεν μπορεί να χάνω και να μπερδεύομαι και να μην ξέρω ποια είναι η θύρα. Εντάξει, το καταλαβαίνεις Κώστα μου? Το καταλαβαίνετε φίλες και φίλοι? Όταν κάνω χρόνια το ίδιο δρομολόγιο, δεν μπορεί εγώ να μπερδεύομαι και ποια είναι η θύρα. Και χάνει τη θύρα. Και πάει τελευταία στιγμή λοιπόν, όπου το δρομολόγιο μάλλον δεν γυρίζει πίσω. Και του λέει ο υπάλληλος στον ΚΙΣΕ, προφανώς γιατί υπάρχει βίντεο για αυτό το οποίο σας περιγράφω, ότι καθυστερήσατε, σας ψάχναμε, δεν γίνεται. Και τι κάνει ο Αθεόφοβος? Το ρίχνει μπάτσα. Του έριξε μπάτσα. Τον σφαλιάρισε σε αμόκ. Ο πολλά βαρύς ο Αυγενάκης τον σφαλιάρισε. Του έδωσε μπάτσα του υπαλλήλου. Και άρχισε να τραβάει τα τηλέφωνα, να ρίχνει κάτω τα πράγματα. Αμόκ σας λέω. Σε αμόκ ο Αυγενάκης ο Λευτέρης, ο πολλά βαρύς πρώην υπουργός του Μητσοτάκη και νυν βουλευτής. Ο άνθρωπος ο οποίος ήταν του Βαγγέλα, ειδικών αποστολών. Έριξε μπάτσα στον υπάλληλο. Και το ρεπορτάζ λέει ότι όταν πήγε τον προσέγγισε η αστυνομία να του πει ότι ξέρεις τι κύριε βουλευτή, κύριε υπουργέ, γιατί άμα είσαι υπουργός μια φορά στο παρελθόν πάντα υπουργός σε φωνάζουνε. Ναι, αυτά μας μάραναν. Ξέρετε κάτι? Βιοπραγείται σε έναν άνθρωπο. Πληροφορίες λένε ότι τα έβαλε και με την αστυνομία. Και απειλούσε, λέει το ρεπορτάζ. Κάποιοι άλλοι μεταδίδουν συνάδελφοι ότι χτύπησε και αστυνομικό. Δεν μπορώ να το μεταφέρω με βεβαιότητα, δεν το είδα. Αλλά το βίντεο είναι ξεκάθαρο. Υπάρχει βίντεο. Δεν μπορώ να το δείξω. Εννοείται ότι δεν μπορώ να το δείξω στο TikTok. Μην το ανεβάσεις. Θα στο κατεβάσουνε. Ούτε στο Facebook. Μην το ανεβάσεις, Κώστα. Θα στο κατεβάσουνε το βίντεο. Διότι προάγει τη βία. Κανένα εξώδικα να μου έρθει πάλι. Πολύ πιθανό. Πολύ πιθανό. Δεν ανεβαίνει ούτε σε Facebook, ούτε στο TikTok, ούτε στο YouTube. Διότι προάγει τη βία. Αλλά ο Αυγενάκης την έριξε την μπάτσα. Και λένε μετά ότι απειλούσε και τους αστυνομικούς που πήγαν να το σταματήσουν με, πώς το λένε, με δυσμενείς μεταθέσεις. Άκου τώρα ο μάγκας. Το έχουμε πει πάρα πολλές φορές, παιδιά, μας κυβερνούν μαφιόζοι. Τελεία, παύλα. Μας κυβερνούν άνθρωποι οι οποίοι, τι να πω τώρα, δηλαδή δεν ξέρω πώς θα έχεις αντιδράσει εσύ Κώστα, δεν ξέρω πώς θα είχα αντιδράσει εγώ, πραγματικά. Αλλά να του ρίχνει μπάτσα, να του τραβάει το τηλέφωνο από τα χέρια. Δηλαδή εντάξει. Σε σοβαρές χώρες, γιατί δεν θα ρωτήσω αν έχει συλληφθεί ο Αυγενάκης, δεν έχει συλληφθεί ο Αυγενάκης. Δεν ξέρω αν θα βγει ο υπάλληλος. Θυμάσαι τον άλλον, ποιος ήταν, ο Μπέος δεν είχε ρίξει μια μπάτσα σε έναν. Ναι, και βγήκε την άλλη μέρα αυτός και είπε συγγνώμη. Ναι. Έτσι δεν έγινε. Με έφαγε ξύλο. Δεν ξέρω αν θα βγει πώς το λένε, ο υπάλληλος και θα ζητήσει συγγνώμη για τη συμπεριφορά του από τον υπουργό. Παρά το γεγονός ότι έφαγε μπάτσα. Εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι αν ήμασταν σοβαρή χώρα και όχι αυτό το τριμπούρ του Μητσοτάκη που έχουμε καταντήσει, θα είχαν φορέσει βραχιολάκια στον Αυγενάκη. Ο Αυγενάκης θα κοιμότανε στο κρατητήριο όπως κοιμότανε τις προάλλες
για 4 μέρες ο Νεκτάριος ο Μικιός. Θα του είχαν φορέσει βραχιολάκια, θα κοιμόταν στο κρατητήριο και θα κοιμόταν στο κρατητήριο δίκαια γιατί βιοπράγησε έναντι υπαλλήλου του μεγαλύτερου αεροδρομίου της χώρας. Ήτανε βίαιη η συμπεριφορά του, για να μην σας πω ότι θα έπρεπε να κατηγορηθεί και για διατάραξη. Υπάρχει ένα τέτοιο διατάραξη πτήσεων. Έτσι. Συγκοινωνιών, ναι. Θα έπρεπε να δημιουργηθεί όλο αυτό το θέμα. Και δεν κατάλαβα γιατί τα κανάλια είναι στη μούγκα. Από χτες που έχει γίνει το περιστατικό. Που βγήκε. Γιατί δεν έγινε χτες, έγινε προηγούμενες ημέρες. Χαστούκι σε υπάλληλο αεροδρομίου. Δεν ξέρω εσείς πώς θα αντιδρούσατε. Στείλτε μου μηνυματάκι στο Viber 6907 483 484. Πάμε σε ένα διάλειμμα και θα συνεχίσω γιατί έχω να πω κι άλλα. Λοιπόν, εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Focus FM 103,6. Στέφανος Δαμιανίδης στο μικρόφωνο. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Καλημέρα, φίλες και φίλοι. Μηνύματα στέλνετε στο Viber 6907 483 484. Σας μετέδωσα μία είδηση σχετικά με την βιοπραγία, γιατί περί βιοπραγίας πρόκειται, του Λευτέρη Αυγενάκη σε βάρος υπάλληλου, τουλάχιστον σίγουρο είναι αυτό γιατί υπάρχει το βίντεο. Δεν μπορώ να το δείξω, παιδιά, γιατί θα μας κατεβάσουν τα live. Να ξέρετε, δεν είναι ότι δεν θέλω να το δείξω. Αν το αναζητήσετε, δηλαδή και στο προσωπικό μου Twitter υπάρχει ανεβασμένο και δεν ξέρω αν το έχει ανεβάσει και η Δέσποινα στο focusfm.gr, θα με ενημερώσει αν το έχει κάνει. Να το δείτε δηλαδή τον τρόπο με τον οποίο χαστούκησε. Μιλάμε για κατάχρηση εξουσίας. Μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι συμπεριφέρονται του τύπου. Κώστα, ξέρεις, ο διάλογος θα έπρεπε να είναι. Δηλαδή, κάνεις εσύ τον υπάλληλο. Εντάξει, έλα να το κάνουμε αναπαράσταση. Ο Κώστας είναι ο υπάλληλος και εγώ είμαι ο Αυγενάκης. Να δείτε δηλαδή τι υποθέτω ότι έχει υποθεί. Κάνει τον υπάλληλο, με ψάχνεις εμένα που έχω καθυστερήσει. Κύριε Αυγενάκη. Κύριε Αυγενάκη, ανακοίνωση κάνεις. Ο κύριος Αυγενάκης παρακαλούμε να έρθει στην πύλη 10 του αεροδρομίου καθότι η πτήση του ξεκινάει. Εγώ κάνω τον Αυγενάκη τώρα, ξύνομαι. Ξαναπες το. Παρακαλεί το κύριος Αυγενάκης, του οποίου η πτήση ξεκινάει εντός 2 λεπτών, να μεταβεί στην πύλη 10 του αεροδρομίου. Σας ευχαριστούμε. Κάτσε να πάω λίγο να δω λίγο. Έρχεται μάλλον πρέπει να ξεκινάει. Κύριε Αυγενάκη, πουθενά τον ψάχνουμε. Έλα, παιδί μου. Κύριε Αυγενάκη. Έλα να πούμε μέσα. Φεύγει, πού βρίσκεστε τόσο. Έχω δουλειά, παιδί μου, τώρα δεν καταλαβαίνεις. Η πτήση σας όμως. Πώς μου μιλάς έτσι, ξέρεις ποιος είμαι εγώ. Ξέρεις ποιος είμαι εγώ. Κύριε Πρόεδρε, σκάσε, πατ κι άλλοι. Καρατιά. Συγγνώμη κύριε Βουλευτά, χίλια συγγνώμη. Δεξί κροσέ, μπαμ, άπερ κατά αριστερό, γκαπ. Έτσι έγινε η ιστορία. Όχι χωρίς τα άπερ και τα. Αλλά το ξέρεις ποιος είμαι εγώ. Αυτή είναι η ιστορία. Και δεν ξέρω εάν ευθύνεται η απουπουργοποίηση του Αυγενάκη για τα πολλά του τα νεύρα. Γιατί είχε πολλά νεύρα ο Αυγενάκης. Σε αμόκ ο Αυγενάκης. Είχε πάρα πολλά νεύρα, δεν ξέρω. Τον έτζασε ο Μητσοτάκης και δεν του βγήκε καλά, δεν του κάτσε καλά. Έγινε κάτι στην οικογένεια το προηγούμενο βράδυ. Όπως και να έχει, ξαναλέω, αν είχαμε μια σοβαρή χώρα, ο Αυγενάκης θα έπρεπε να είναι μέσα. Και να πω και κάτι άλλο, γιατί μου λέει εδώ πέρα ο Βλάσης ότι έχω αλλεργία στη Νέα Δημοκρατία. Καλά, εντάξει, να το παραδεχτώ. Είναι να μην έχεις. Να το παραδεχτώ. Αλλά θα έλεγα το ίδιο ακριβώς για όποιον πολιτικό έκανε αυτή την πράξη. Είτε ήταν νεοδημοκράτης, είτε ήταν Πασόκος, είτε ήταν Συριζέος, είτε ήταν Ελληνική Λύση, είτε ήταν το οτιδήποτε. Δεν σηκώνουμε χέρι. Να ξέρεις, θα βγει μετά αυτός και θα πει του βρίσκε τη μάνα. Έτσι δεν κάνανε οι άλλοι. Συνήθως κάτι γίνεται. Του βρίσκε τη μάνα. Και θα βγουν οι νεοδημοκράτες τώρα, όπως βγαίνανε οι άλλοι από εκεί μεριά, για να δικαιολογήσουν τη συμπεριφορά. Είναι δυνατόν, ρε, θα πούνε είχε δουλειά πολύ. Του αντιμίλησε ο υπάλληλος. Σε λίγο να δεις, θα βγει ο υπάλληλος και θα ζητήσει συγγνώμη. Αν δεν το έχει κάνει ήδη. Σε οποιαδήποτε άλλη σοβαρή χώρα, ο υπουργός θα έπρεπε να πάει κάγκελο. Θα έπρεπε να μπει μέσα. Ο Αριστίδης είναι πιο ακραίος από μένα, μου στέλνει μήνυμα. Στέφανε, καλημέρα, λέει. Ακόμα κλωτσιές θα έτρωγε. Καλημέρα στην Κατερίνα. Καλημέρα, ο Διονύσης λέει θα ήμουν κρατητήριο, λέει, αν το έκανε σε μένα. Εσύ θα ήσουν κρατητήριο, δεν θα τον Αυγενάκης.
Όταν χάνεις την εξουσία σιγά. Αυτό λέει ο φίλος ο 126. Όταν χάνεις την εξουσία σιγά-σιγά, σου φεύγει από τα χέρια, αρχίζουν τα ψυχολογικά. Απλώς ο υπάλληλος ήταν πολύ υπομονητικός απέναντί του. Αν ήταν κανένας άλλος, μπορεί και να τρώγει καμιά. Μάλιστα. Η Έλληνα λέει στη Δρουσία της Πάφου, Στέφανε, υποτίθεται Κυπριακό Δημόσιο Νηπιαγωγείο, αλλά δεν έχει έρθει κάτι άλλο, Έλενα μου. Χθες έβλεπα ένα συγκλονιστικό βίντεο από την Πάφο. Έχεις πάει ποτέ στην Πάφο, Κώστα? Όχι. Είναι μία από τις μεγάλες πόλεις της Κύπρου μας, της ελεύθερης Κύπρου, γιατί δυστυχώς έχουμε και την Κύπρο, η οποία φέτος συμπληρώνονται 50 χρόνια από τότε που το νησί βρίσκεται υπό κατοχή. Μην το ξεχνάμε αυτό. Και θα αναφερθούμε σε αυτή την ιστορία. Άκου τώρα. Μου έδωσε θέμα η Έλληνα. Γιατί αυτό ήθελα να πω κάτι παρεμφερές, αλλά θα σας εξηγήσω τώρα. Στην Κύπρο, τώρα πάω από το ένα θέμα στο άλλο, αλλά δεν πειράζει. Όλα αυτά συγκοινωνούντα δοχεία. Έβλεπα χθες ένα βίντεο. Η Πάφος είναι μια πόλη η οποία είναι και τουριστική. Έχει τουρισμό. Υπάρχουν πάρα πολλοί τουρίστες που επισκέπτονται το νησί και την Πάφο και μένουν εκεί. Έπεσε ξύλο χθες. Ξύλο! Γιατί βγήκανε τα Πακιστάνια. Βγήκανε οι λαθροκαζαμπούμπου και πλακώθηκαν στο ξύλο. Γιατί χτύπησε, έγινε ένα τροχαίο, έτσι, ξέρεις, αυτοί χτύπησαν μια κοπέλα και επειδή η κοπέλα ήθελε να φέρει την αστυνομία, έπεσε το ξύλο της αρκούδας. Γιατί αυτοί ήθελαν να φύγουν, οι δράστες. Και βγήκανε καμιά 15-20 νοματέοι από τα στενά και έγινε το σύστριγγλο. Αυτή είναι η κατάσταση. Και μου στέλνει τώρα εδώ πέρα η φίλη η Έλενα από την Κύπρο, Δρουσία ή Δρούσια, συγγνώμη γιατί δεν έχεις τόνο, βάλε ένα τόνο ρε εσύ Έλενα για να ξέρω λίγο πώς αναφέρεται, στην Πάφο τέλος πάντων, ένα χωριουδάκι της περιφέρειας Πάφου, δημόσιο νοσοκομείο, και μου στέλνει φωτογραφία με τα παιδιά τα οποία βγαίνουν φωτογραφία. Δεν θα δείξω τη φωτογραφία γιατί είναι τα ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα των παιδιών, δεν θέλω να μπω σε αυτήν την ιστορία. Θέλετε να σας πω ποια είναι τα ονόματα στην Κύπρο του νηπιαγωγείου αυτού? Διαβάζω τα ονόματα. Είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 22. Είναι μια αίθουσα με 22 παιδιά. Θα έλεγες ωραία, 22 παιδιά, μια αίθουσα. Άρα έχουμε μικρά παιδάκια να μεγαλώνουνε. Μάλιστα. Σχολική χρονιά, όχι παλιά, 23-24. Του τουνού. Η χρονιά που ολοκληρώθηκε. Αναμνηστική φωτογραφία της χρονιάς που ολοκληρώθηκε στην Κύπρο. Σελίν Αλμαράτ, Εσλάμ Αλχαλέτ, Νάγια Αλχαλέτ, Χατίλ Αλχαλίτ, Γιαζάν Αλκλαχέντ, Αλχάμ Αλι Ιουσέφ, Σατζά Ιουσέφ, Μούσα Χατζι Καλάφ, Σαμουέλ Ονγουσγούρθ, Σάρα Καλάφ Αλχατζή, Αμάρ Αλχαλέτ, Αμίρ Αλχαλέτ, Σαλουά Αλχαλίτ, Μοχάμαντ Αλχαλέτ, Μοχάμετ Αλχαλέτ, Ομάρ Αλχαλίτ, Ιουσέφ, Μοχάμετ Ιουσέφ, Μαρίνα Ζιβκόφ, Μοχάμαντ Αλματάρ. Αυτά είναι τα ονόματα, παιδιά. Αυτά είναι τα ονόματα. Είναι από τα 22 ονόματα τα 21 Ιουσούφ Μαχμέτ Μουγντούρ και έχει ένα Μαρίνα Ζιβκόφ, η οποία προφανώς καμία Ρωσία, καμία Σερβία, κάτι τέλος πάντων, το οποίο μπορεί να είναι και Ουκρανία. Ναι, δεν ξέρω. Αλλά Μαρίνα μάλλον παραπέμπει σε κάτι τέτοιο και το Ζιβκόφ δηλαδή παραπέμπει σε κάτι άλλο, άλλης εθνικότητας. Είναι που είναι ρε κουμπάρι. Είναι που είναι τούτα. Είναι που θα γίνει δαμε. Πάει η Κύπρος μας, παιδιά. Πάει η Κύπρος μας. Πάει η Κύπρος μας. Να ξέρετε. Και δυστυχώς και στην Ελλάδα έχουμε αντίστοιχες καταστάσεις. Αλλά εδώ πέρα βλέπουμε μία αίθουσα. Οι δασκάλες τι γλώσσα μιλάνε? Σε τι γλώσσα γίνεται το μάθημα? Μαθαίνουν ελληνικά τα παιδιά αυτά? Ή μαθαίνουν ουρντού? Μαθαίνουν, ξέρω εγώ, τις γλώσσες της χώρας τους? Τι σχολείο είναι αυτό? Και ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα? Διότι όλα, γι' αυτό λέω ότι είναι όλα συγκοινωνούντα δοχεία. Έρχεται η Ελστάτ και κάνει λόγο για 168 θανάτους ανά 100 γεννήσεις. Ότι πεθαίνουμε σαν χώρα. Η Ελλάδα πεθαίνει σαν χώρα.
168 θάνατοι ανά 100 γεννήσεις. Δεν θα πάω να σχολιάσω το γιατί πεθαίνει ο κόσμος, έτσι. Το αντιλαμβάνεστε. Η Ελλάδα λοιπόν συρρυκνώνεται, οδεύει με μαθηματική ακρίβεια στην εξαφάνισή της και ο αρνητής των μαθηματικών και της στατιστικής πρωθυπουργός που λέγεται Μητσοτάκης λέει ότι όλα αυτά είναι ένα ακραίο μύθευμα και ότι ας είναι καλά η μετανάστευση, τα ίδια λέει και Σακελαροπούλου, που θα λύσουμε το πρόβλημα. Και μας λέει και ακραίους, το θυμάστε αυτό? Θυμάστε που μας είχε πει ακραίους ο Μητσοτάκης? Έλα ρε σηκώστα λίγο σε μένα. Ελάτε να θυμηθούμε μια παλιά τοποθέτηση του Μητσοτάκη που μας είπε και ακραίους για το θέμα το συγκεκριμένο. Η πιο φλέγουσα διάσταση του ζητήματος, όπως είπατε και στην εισαγωγή σας, δεν είναι προφανώς η θέση κάποιων ακραίων ότι τάχα θα εξαφανιστεί το ελληνικό έθνος. Αυτό έχει αποδείξει για πολλούς αιώνες τώρα ότι και αντέχει και ανανεώνεται και εμπλουτίζεται. Ο πρώτος και ο μεγαλύτερος κίνδυνος είναι οικονομικός και κοινωνικός. Είναι η μείωση των οικονομικά ενεργών πολιτών. Αυτό τον νοιάζει. Το οικονομικό. Αρνείται, δηλαδή είναι αρνητής ο άνθρωπος πραγματικότητας. Ότι η Ελλάδα αργοσβήνει. Αλλά δεν τον νοιάζει. Γι' αυτό έχει δηλώσει αντινατιβιστής. Γιατί θέλει να μας αντικαταστήσει με όλα αυτά τα παιδάκια τα οποία πραγματικά εντάξει, φτάνει. Κάπου όπα. Κάπου όπα. Ο μητσοτακισμός θέλει η Ελλάδα να είναι κάτι άλλο. Όχι. Και η Κύπρος το ίδιο. Εντάξει. Και η Κύπρος το ίδιο. Λοιπόν, 2-3 πραγματάκια στον απόϊχο και βάσει όλων όσων έχουν υποθεί το προηγούμενο το προηγούμενο 24ωρο για αυτή την εκδήλωση όπου πήγανε και έκαναν τις ομιλίες που έκαναν ο Σαμαράς και ο Καραμαλής. Χθες άσκησα έντονη κριτική στο ότι δεν θα ήθελα αυτοί οι Καραμαλίδες, οι Σαμαράδες και όλα τα τζάκια να έχουν λόγο στο πολιτικό μέλλον της Ελλάδας. Άσκησα εντονότατη κριτική. Δεν αλλάζω ούτε κόμμα. Δεν αλλάζω ούτε το και. Επιμένω ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν πρέπει να έχουν θέση στο πολιτικό μέλλον της Ελλάδας. Και δεν καταλαβαίνω από κανέναν ο οποίος θέλει να χαϊδεύει τα αυτιά οποιουδήποτε ιερού τοτέμ ή ιερής Αγελάδας ή καθιστού Βούδα, δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο. Είτε αυτός λέγεται Καραμαλής, είτε λέγεται Σαμαράς. Καλά, ο Σαμαράς τώρα εντάξει, τώρα τι να μας πει ο Σαμαράς. Τι να μας πει ο Σαμαράς. Αλλά προσέξτε με λιγάκι. Προσέξτε με πάρα πολύ καλά. Ήταν εκεί η Λατινοπούλου. Σε αυτή την εκδήλωση όπου μίλησε ο Σαμαράς και ο Καραμαλής με τη δικαιολογία ότι πάω στην εκδήλωση γιατί ήταν ένα βιβλίο του Κοτάκη. Μάλιστα. Την ακούω σαν εκδήλωση, σαν δικαιολογία, την ακούω. Πήγα εκεί, λέει, γιατί ήταν... Να τη δεχτώ σαν δικαιολογία. Όμως, εδώ εγώ βλέπω αποδοχή. Αλλά αυτή είναι η δική μου ερμηνεία. Αυτή είναι η δική μου ερμηνεία. Βλέπω αποδοχή σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν βάλει φαρδιά πλατιά την υπογραφή τους σε όλα τα δεινά που έχει περάσει ο τόπος. Και έχουμε περάσει πάρα πολλά δεινά. Και γι' αυτό αυτοί οι άνθρωποι δεν δικαιούνται δια να ομιλούν. Το να βγει εμένα ο Καραμαλής και να μου κάνει μια γεωπολιτική ανάλυση θεωρητική, επιβεβαιώνοντας βέβαια η αλήθεια είναι αυτά που λέει χρόνια ο Κυριάκος ο Βελόπουλος για να τα λέμε όλα, εμένα δεν μου λέει τίποτα. Θέλω να ξέρω γιατί τα λέει. Πού φιλοδοξεί, πού αποσκοπεί. Το να βγαίνει εμένα και ο Σαμαράς και να λέει αυτά τα οποία επίσης λέει εδώ και πολύ καιρό ο Κυριάκος ο Βελόπουλος, αλλά να τα λέει όψιμα και τυχοδιοκτικά, δεν μου λέει τίποτα. Γιατί τα λέει, πού αποσκοπεί. Το να πηγαίνουν εκεί άνθρωποι οι οποίοι δηλώνουν πατριώτες και αντισυστημικοί και να δηλώνουν το παρόν. Θέλω να ξέρω γιατί δηλώνουν το παρόν εκεί. Πού αποσκοπούν. Αυτά είναι στη δική μου τη λογική που θεωρώ ότι αν θέλουμε να αλλάξουμε μέσα από το πολιτικό σύστημα
δεν θα πρέπει να σηκώνουμε μίγα στο σπαθί μας. Ναι, θα παίξουμε με τους όρους του συστήματος, με τους όρους που μας δίνει τη δυνατότητα να παίξουμε η δημοκρατία. Δεν είμαστε Ουγγανά, δεν είμαστε επαναστάτες θέλοντας να αιματοκυλήσουμε την Ελλάδα, αλλά δεν πρέπει να δίνουμε σε αυτούς οι οποίοι έχουν βιάσει τον τόπο το δικαίωμα να λένε κοίταξε, έσκυψε, ήρθε εδώ πέρα, θέλει να βάλει το χέρι στο μέλι. Όχι. Πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε ότι με αυτό το σύστημα δεν θέλουμε να έχουμε καμία σχέση. Παρά το γεγονός ότι με αυτό το σύστημα θα τους κερδίσουμε. Και μετά θα το αλλάξουμε αυτό το σύστημα. Γιατί αυτό είναι το σχέδιο. Αν θες να λέγεσαι πατριώτης Έλληνας, πρέπει να λες ότι εγώ θα σε κερδίσω δημοκράτης Έλληνας, εγώ θα σε κερδίσω με αυτό το σύστημα που εσύ έχεις φτιάξει, εσύ Νέα Δημοκρατία, εσύ Πασόκ, εσύ ΣΥΡΙΖΑ. Και θα το αλλάξω μετά. Και θα κάνω ένα σύστημα δημοκρατικό, πραγματικά δημοκρατικό, ελληνοκεντρικό και ορθόδοξο. Και ξύδι στον καρβέλα και σε κάθε καρβέλα, ο οποίος τα βάζει με την ορθοδοξία. Έτσι ανέξοδα. Γιατί κανένας δεν του ασκεί κριτική. Κανένας εκτός από λίγους. Είπαμε. Το γαλατικό χωριό, η Γιάφκα του Focus FM. Εδώ. Η Γιάφκα. Πρωί Γιάφκα, μεσημέρι Γιάφκα, απόγευμα Γιάφκα, βράδυ Γιάφκα. Είσαι σημασμένη. Τώρα που πας σημασμένη. Έχω πολλά να πω πάλι, δεν φτάνει η ώρα. Ρε φίλε, τι γίνεται με αυτό το πράγμα. Και έχουμε μετά μία ώρα, η δεύτερη ώρα, θα έχω εδώ πέρα, για πρώτη φορά θα μιλήσει ο μεταλλουργός, ο οποίος θα πάει να κάνει 15 μήνες μετά την εξέταση του βαγονιού που είχε εξαφανιστεί. Το είχαν αλλού. Το είχαν παραδώσει στον ιδιώτη. Το βαγόνι το οποίο ήταν αυτό που ήταν πίσω από το κοντέινερ. Από το κοντέινερ το οποίο μετέφερε το ξυλόλιο. Έτσι. Λοιπόν, τέλος πάντων. Τώρα μόλις έχω αντένα, λέει ο Αυγενάκης, συγγνώμη. Ναι, από τότε που βγήκε η συγγνώμη, χάθηκε το φιλότιμο, αδέλφια. Έπρεπε να είναι μέσα, άστα συγγνώμη. Εννοείται ότι πρέπει να παραιτηθεί καταρχάς ο Αυγενάκης. Καταρχάς ο Αυγενάκης πρέπει να πάει μέσα. Μετά πρέπει να παραιτηθεί και θα πρέπει αυτό το χαστούκι να οδηγήσει σε δημόσιο διασυρμό του Αυγενάκη, ο οποίος διασυρμός θα οδηγήσει αυτή τη θλιβερή, ούτως ή άλλως, πολιτική του καριέρα στο τέλος της. Αυτή θα πρέπει να είναι η τιμωρία του. Θα πρέπει να τιμωρηθεί από τη δικαιοσύνη για τη συμπεριφορά του και θα πρέπει να τελειώσει η πολιτική του καριέρα. Και δυστυχώς, σε αυτή τη χώρα, άνθρωποι οι οποίοι σήκωσαν χέρι έχουν κάνει καριέρες. Δυστυχώς. Δυστυχώς. Λοιπόν, οπότε έχουμε θέμα, μου λέει, με ενημερώνει η Δέσποινα Υποτίτης ότι έχει ανέβει και το συγκεκριμένο το επίμαχο βίντεο στο site του Focus FM 103,6. Μπορείτε να το δείτε, www.focusfm.gr. Να πω μόνο αυτό, επειδή έλεγα νωρίτερα για το σεσημασμένοι, ότι είμαστε παιδιά φακελωμένοι. Επειδή πολλής λόγος γίνεται και αύριο θα έχουμε αύριο θα έχουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση για τον προσωπικό αριθμό, το καινούριο μαργαριτάρι το οποίο μας επεφύλασε η διακυβέρνηση Μητσοτάκη, που ουσιαστικά είναι ένα ακόμα φακέλωμα. Να ξέρετε ότι είμαστε μια χαρά φακελωμένοι. Μια χαρά φακελωμένοι. Σας έλεγα και χθες ότι έχω την πληροφορία πως αυτή την δικογραφία της υπόθεσης με τη σύλληψη του Νεκτάριου του Μικιού, και θέλω και δημόσια να διαβεβαιώσω στον άνθρωπο και στην οικογένειά του ότι ο δικός μου προσωπικός σκοπός είναι να τον βοηθήσω. Εννοείται ότι στο δικαστήριο το οποίο θα πραγματοποιηθεί την 29η Ιανουαρίου του 2025 είμαι στη διάθεσή του. Αν θέλει να είμαι μάρτυρας υπερασπίσεως, είμαι στη διάθεσή του, χωρίς κανένα προσωπικό όφελος, έτσι. Θεωρώ ότι είναι καθήκον μου να το κάνω, καθώς στην αρχική, το είπα και χθες, στην αρχική δικογραφία ήταν και το δικό μου όνομα εμπλεκόμενο μέσα σε αυτή την υπόθεση, γιατί ενοχλήσαμε την υποδιεύθυνση ασφάλειας, την διεύθυνση
κρατικής ασφάλειας. Πρόσεχε τώρα. Ενοχλήθηκε η Διεύθυνση Κρατικής Ασφάλειας και ένας αστυνομικός από το τμήμα ρατσιστικής βίας που άκουγε τυχαία την εκπομπή, έκατσε μετά και έκανε, λέει, αυτεπάγγελτη δίωξη. Κατάθεση έκανε αυτός και ασκήθηκε αυτεπάγγελτη δίωξη από το τμήμα ρατσιστικής βίας σε βάρος του Νεκτάριου, εμένα και κάποιους άλλους ανθρώπους. Μαθαίνω ότι μέσα σε αυτή την δικογραφία δεν είναι μόνο το όνομά μου. Είναι στοιχεία, φακέλωμα κανονικό. Κανονικό φακέλωμα, Κώστα. Φακέλωμα. Δηλαδή τους πήγαν εκεί ένα χαρτί για να τους πούνε μαζέψτε τους. Μαζέψτε τους. Και ξαναλέω, ευτυχώς κάποιος εισαγγελέας, για αυτούς ευτυχώς. Ευτυχώς για αυτούς. Δεν έδωσε εντολή να συλληφθεί και ο δημοσιογράφος. Ευτυχώς για αυτούς. Διότι θα είχαμε πανηγύρια μεγάλα. Και επειδή ξέρω ότι μας ακούτε, ευτυχώς για εσάς. Να ξέρετε. Ευτυχώς για εσάς. Γιατί σε αυτή τη χώρα κάποιοι έχουν πεθάνει για να μπορούμε εμείς σήμερα να μιλάμε ελεύθερα. Αλλά δυστυχώς μας κυβερνάει ένα καθεστώς που είναι υποτελές στις μειοψηφίες. Υποτελές στις μειοψηφίες. Και ζούμε τη δικτατορία των μειοψηφιών. Έχω να πω και άλλα πράγματα, δεν προλαβαίνω, πήγε 9 και 1. Πάμε διάλειμμα και θα επιστρέψουμε μετά, θα ανοίξουμε λίγο το φάκελο Τέμπη. Κάποιες καινούριες εξελίξεις, νομίζω πρέπει να τις ξέρετε. Θα δώσω τη σκητάλη στην Δέσποινα την Ποτίτση για δελτίο ειδήσεων και θα επιστρέψουμε. Θα έχουμε και ανοιχτές τηλεφωνικές γραμμές στο τρίτο μέρος της εκπομπής. Έχουμε θέσει πάρα πολλά θέματα. Βλέπω και τα μηνύματά σας είναι πάρα πολλά. Εδώ είμαστε. Focus FM 103,6 δελτίο ειδήσεων και επιστρέφω σε πολύ λίγο με τον μεταλλουργό, τον κύριο Νικόλαο Δούρβα και τον κύριο Βασίλη Κοκοτσάκη, τον πραγματογνώμονα, δικαστικός πραγματογνώμονας και ένας από τους ανθρώπους που έχουν οριστεί από κάποιες οικογένειες να διερευνήσουν το έγκλημα της κοιλάδας του Ντεμπόν. Έχουμε κάποιες καινούριες εξελίξεις. Σε πολύ λίγο θα τα πιάσουμε όλα αυτά αναλυτικά και θα έχουμε όλη την ώρα μπροστά μας να τα αναλύσουμε. Μείνετε συντονισμένοι εδώ στον Focus FM 103,6 σε αυτό το γαλατικό χωριό των FM.